συνέχεια του βίντεο κατεβήκαμε από το τραμ και κατεβήκαμε στη στάση Τροκαντερό, όπως βλέπετε εδώ που γράφει, και θα συνεχίσουμε το βίντεο από το γήπεδο. Βλέπετε είναι έτσι εδώ μπροστά μας, και από κάτω είναι η περιοχή του Φλίζου, η Μαρίνας Φλίζου. Θα κάνουμε και κάποιο βίντεο και από εκεί. Έχει και ωραίο, είναι και ωραίο χώρος, έχει και ωραία εστιατόρια και καφετέριες. Συνήθως έτσι το καλοκαίρι πάει πολλής κόσμος, έχει δηλαδή μεγάλη εγκύκληση και λόγω των ιστιοφορικών και των μηχανοκίνητων σκαφών. Και το χειμώνα τώρα βέβαια πάει κόσμος, γιατί είναι μια περιοχή η οποία είναι ανεπτυγμένη. Συνεχίζουμε προς τα εδώ. Πάμε εδώ λίγο από το πεζοδρόμιο. Εντάξει, έχει λίγο αεράκι τώρα, αλλά έχει και ήλιο, είναι δηλαδή καλές οι θερμοκρασίες. Καλό είναι έτσι όταν τρέχουμε και έχει αέρα έτσι κρύο, επειδή εισπνέουμε έτσι ποσότητες οξυγόνου, είναι σημαντικό να παίρνουμε μαζί μας και μια ισοθερμική μπλούζα για να βάζουμε, γιατί συνήθως έτσι όπως φουσκώνουν τα πνευμόνια μας με κρύο αέρα, όπως κάνουμε τις αναπνοές, χρειάζεται να κρατιόνται έτσι σε μια θερμοκρασία σταθερή. Γιατί το πρόβλημα είναι ότι με το κρύο αέρα μπορεί να δημιουργείται είδημα έτσι στον οργανισμό, και αρχίζει και ο οργανισμός και έχει υγρά μέσα του. Να, εδώ έχει πόλο από ό,τι βλέπω, κάνουμε κάποια διοργάνωση και εισερχόμαστε εδώ λίγο στον χώρο. Εδώ έχει και έτσι μερικά ψυγεία με αναψυκτικά και με μερικά έτσι γλυκίσματα. Εδώ έχει και τα γήπεδα μπάσκετ τα οποία έχουν ανακατασκευαστεί. Από ό,τι βλέπω είναι καθαρός σχετικά ο χώρος. Εδώ έχει και μερικά γήπεδα τένις, τα οποία είναι με πληρωμή αυτά, δηλαδή δεν μπορεί να παίξει κάποιος έτσι ελεύθερα, πρέπει να κλείσει το χώρο αυτό μαζί με το μπαρτενέρ του και να κάνει την προπόνηση. Από ό,τι βλέπουμε εδώ είναι και οι σύλλογοι του γηπέδου, είναι το Βέλος, το τμήμα Στίβου με τις πληροφορίες, με τις μερικούς αθλητές, και έχει και από εδώ βέβαια το Στίβο του Παλαιού Φαλήρου που είναι πιο μεγάλο. Οπότε εμείς σας βάλουμε εδώ λίγο τα πράγματά μας. Βλέπω έχουν φέρει νέα παγκάκια και θα κάνουμε έτσι την παραδοσιακό μας ζέσταμα με τρέξιμο έτσι λίγο προθέρμανση στο χόρτο, μερικές στροφές, και μετά θα κάνουμε δρομικά, μερικές έτσι ταχύτητες. Ταχύτητες καλό είναι όταν κάνουμε στο χόρτο, κάνουμε και μερικά δρομικά πάλι στο χόρτο,
είναι μεταξύ των γραμμών του κόρνερ, που είναι εδώ το γήπεδο ποδοσφαίρου. Δηλαδή καλό είναι να κάνεις ένα δρόμο από το ένα κόρνερ έως το άλλο, την άλλη γραμμή, τρέξιμο, μετά περπάτημα και μετά τρέξιμο πάλι από τη μία γραμμή του κόρνερ έως την άλλη. Αυτό πρέπει να γίνει τουλάχιστον 6 φορές για να παίρνει μπροστά ο οργανισμός, να μαθαίνει λίγο έτσι τις επιταχύνσεις. Και μετά στο τέλος είναι η προπόνηση που πάμε στα 100 μέτρα απόσταση και κάνουμε έτσι μια πιο τελική προσπάθεια τρεξίματος για να δούμε και τους χρόνους μας. Και βέβαια και τα 100 και τα 200 και τα 400 μέτρα. Εδώ να υπενθυμίσουμε ότι το γήπεδο έχει περίμετρο την εσωτερική μέσω του κουλουάρ στα 250 μέτρα η εσωτερική και 300 μέτρα η εξωτερική. Έχει δηλαδή 6 διαδρόμους. Τα 250 μέτρα, άμα το κάνει δηλαδή κάποιος 4 φορές την εσωτερική, είναι σαν να διαλύει μια απόσταση 1000 μέτρων. Και αυτά είναι ότι στα 1000 μέτρα κυρίως ήταν έτσι και στις στρατιωτικές σχολές και στα σώματα ασφαλείας. Και βέβαια τα 400 μέτρα που μπορεί να κάνει κάποιος πρόσθετα, δηλαδή να κάνει μία φορά την εξωτερική και άλλα 100 μέτρα από την αρχή των 100, είναι, μπορεί να το κάνει σαν στίβο, σαν ένα άθλημα που κάνει και να δει και εκεί το χρόνο του. Και τα 400 μέτρα είναι ένα αγώνισμα το οποίο φαίνεται στο στίβο, διαπράττει, είναι επίσημο. Αυτά έτσι για λίγο τώρα, θα κάνω λίγο αλλαγή ενδυμασίας και θα ξεκινήσω. Οπότε επανερχόμαστε.